Έλα. Εσύ έχεις τρελαθεί, Πατάω Καρθιάν. Γράφει. Α, γράφει. Μ' αρέσει. Περίμενε. Κοντά δεξιά λίγο, δεξιά. Εκεί. Τώρα αριστερά. Εκεί. Ωραία, σιγάς. Αριστερά τέρμα. Πρέπει από αριστερά. Οπ. Κράτα το ρε, φωτογραφία ρε. Κράτα. Οπ, έλα λίγο. Όπα. Κάνε λίγο πίσω, Κωστά. Εκεί. Δώσου, μην το φοβάσαι, δώσε. Όπα. Έλα λίγο με φόρα, πήγαινε λίγο πίσω. Πάμε, πορεία. Πήγαινε λίγο πίσω, Κώστα, να φας το λάσκο, να το σκίσει. Από εδώ θα μου το φέρεις εδώ στα πόδια του Γιώργου, έλα. Εκεί. Πάμε. Εκεί. Όπα. Πήγαινε πίσω. Όπα, όχι έτσι, αλλιώς το τιμόνι σου, αλλιώς. Όλο αλλιώς το τιμόνι, Κωστά. Δεν θα βγει, Κωστά, δεν βγαίνει. Μην το ζορίζεις. Είναι ο ύψος του τροχού και είναι κομμένο. Εκεί έτσι, Πήγαινε πίσω. Πίσω, θα το φέρει Γιώργο, Ναι. άλλο δεξιό. Το φέρει από δεξιό να κατεβεί ο κόσμος. Ωραία. Εκεί τώρα. Πήγαινε πίσω. Ωραία, γιατί πρέπει να περάσει να πω. Εκεί, έλα, καλά είσαι. Δώσ' του κανονικά, εκεί. Μία πίσω, με λίγο φόρα θες. Μία. Εκεί, αριστερά. Πάμε, έτσι. Πίσω σου, αυτό είναι. Έλα, όλο. Εκεί, όλο. Αυτό, πίσω. 50 πόντους πάνε. Έλα πίσω. Έλα. Πάμε όλο δεξιά, όπα, μην πέσει το παιδί. Όλο. Δεν έχει πρόβλημα. Πήγαινε πίσω. Άλλη μία πίσω. Έλα κι άλλο πίσω. Όπα. Έχει τη πίστη θα την καβαλεί. Όλο δεξιά το τιμόνι. Δεξιά. Δώσ' του. Όπα. Δώσ' του τώρα. Καβαλεί, μόλις καβαλεί, σταμάτα. Δώσ' του. Πάμε μια πίσω. Πίσω. Άλλη μία πίσω. Εκεί. Όπα. Δώσ' του. Πάμε. Το ίδιο πατάω.